Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Νέο βιντεάκι, το οποίο είναι στη σειρά με τα support games. Είπα σήμερα να μπω με ένα support το οποίο είναι, εντάξει, ψηλοαμφιλεγόμενο, αλλά τέλος πάντων Karma, ADC Vayne, Top Darius, Jungler Shaco και Mid LeBlanc. LeBlanc είναι το παιδί το οποίο ήταν πριν με Lee και πιο πριν με τι ήτανε. Πιο πριν ακόμα, με τι είχε μπει. Είχε μπει Lee Sin που ήμουν εγώ top και είχε μπει και όταν εγώ ήμουν με Nami Yasuo. Με Yasuo πρέπει να έχει μπει, δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν, αντίπαλος βάρους, Sona, Riven, Κάρτος, Lee Sin. Θα μου κάνετε τη χάρη να περιμένετε ένα λεπτό. Ναι, λοιπόν, από ό,τι βλέπω τα team, το game θα είναι σχετικά εύκολο. Βλέπετε να βγάζω συνέχεια το ίδιο για first item, ναι, είναι το αγαπημένο μου, συγκεκριμένα με τα support. Τι έκανα τώρα ακριβώς, ναι, με τα support. Άλλοι πάλι βγάζουμε ποιο item είναι, αυτό εδώ ή αυτό εδώ, σεβαστό. Λοιπόν, ulti μπορεί να χρησιμοποιηθεί οποιαδήποτε στιγμή. Ουσιαστικά η ulti, το πρώτο spell είναι ένα πράγμα το πετάς ένα μαξινιάρ έτσι εδώ, sky damage. Όταν έχεις ενεργοποιημένη την ulti κάνει πλέον ζημιά και κάνει και slow. Και κάτι ακόμα, τέλος πάντων, W είναι σαν την τέτοιο, στο W του Fiddlesticks, δηλαδή καλωδιώνεσαι σε εισαγωγικά με έναν αντίπαλο και απλά του τραβάς HP. Και η είναι ασπίδα. Και βλέπω τα FPS να πέφτουν όσο να πέφτουν. Και απλά αυτή τη στιγμή θα μου επιτρέψετε αυτή τη στιγμή
Ω Θεέ μου, λαγκάρει το σύμπαν. 1000 συγγνώμη γι' αυτό, πραγματικά. 1000 συγγνώμη, απλά είναι αναγκαστικό για να γίνει η εγγραφή. Ωραία. Κοίτα πως έπεσα από το high στο low. Βασικά από το ultra high στο low. Να σιγουρευτώ ότι γράφω. Ωραία. Οχ. Α. Μια στιγμή τρόμαξα. Βασικά προσπάθησα να κάνω βίντεο Minecraft, να πω κόλλαγε πολύ. Δεν είναι ότι έχω χαμηλό PC, είναι απλά το συγκεκριμένο προγραμματάκι λίγο. Αλλά εντάξει, θα προσπαθήσω να βρω κάποιο game. Γιατί δεν θέλω να μείνω μόνο στο LOL. Ωραία η LeBlanc. Ωραίος ο Μάριος. Όπα. Όχι. Ζήσε. Γιατί? Μια απλή ερώτηση. Γιατί? Μια ερώτηση με πολλές απαντήσεις. Γιατί είσαι βλάκας, γιατί δεν αξίζει να παίζεις LOL και άλλα τέτοια. Lee 3 level, Σάκο 3 level, Jungler, noob απλά. Το δικό μας ζέτη και το blue. Τέτοιες φελιές μόνο σε μένα μπορούν να συμβούν. Σε άλλον άνθρωπο όχι για κανένα λόγο. Όπα, πρέπει να πάμε στο top, πρέπει να πάμε στο mid. Α, αυτό με πόνεσε απλά. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε. Ναι, αυτή τη στιγμή ο Μάριος ψιλομαλακίζεται, δεν πειράζει. Ω, βρυσίδι που έχω να φάω.
Δεν το πιστεύω, μαλακία. Για ποιο λόγο δεν πάει μπει? Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε. Πραγματικά ήταν βλακεία μου. Fail ulti. Αυτά είναι. Εντάξει, πραγματικά νιώθω και με σαπορτάρει τέτοια. Έλα. Ωραία. Όχι. Όχι. Εννοείς όλα ένα. Κάτι είναι και αυτό. Το τίποτα. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Τι φέλια είναι αυτή που έκανα. Τι φέλια ήταν αυτή, εντάξει, απλά ζητάω συγγνώμη απλά από τον ίδιο τον Μάριο, από όλο το YouTube, ξέρω εγώ, για αυτό που είδε και ξέρω εγώ έβγαλε τα μάτια του. Απλά συγγνώμη, πω. Και θα έχω το θράσος να το ανεβάσω στο YouTube αυτό, έτσι, όχι αστεία. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Wow. Μαλάκι. Πού είμαι? Ο άλλος που είμαι, lol. Και εμένα μου κολλάει λίγο, αλλά είναι θέμα του ποντικού και το ότι είμαι noob, ναι. Έχω να παίξω λίγο καιρό κάρμα, αλλά παρόλα αυτά κάτι κάνω. Ένας επικαλεστής αποσυντέθηκε. Άφηκε, έτσι δεν είναι. Κανονά. Από τα άλλα παιχνίδια, όχι από αυτά που είπα στην αρχή. Ένας επικαλεστής Α, εντάξει, οκ. Το αποδέχομαι. Ζεν, το αποδέχομαι.
Οκ, καλό είναι αυτό που η Βεν πήρε το kill. Όχι! Ζήσε, ζήσε απλά. Για σένα ψόφισα. Για σένα ψόφισα, ζήσε, σε παρακαλώ. Οι προσευχές μου εισακούστηκαν. Λοιπόν. Ένα από τα χειρότερα games που έχω παίξει μακράν. Πολλοί θα πούνε ότι είναι νωρίς για να το λέω, άλλοι θα πούνε απλά παράτα το LOL, δεκτά όλα. Μου αρέσει που έχω αυτή τη μικρή ελπίδα, το ότι κάτι θα γίνει στο τέλος και θα το πάρουμε ή οτιδήποτε. Ωραία. Σκοτώσατε έναν εχθρό. Από το τίποτα καλύτερο είναι. Άποψή μου αυτή, έτσι. Λοιπόν, εντάξει, είναι από τα χειρότερα games που έχω παίξει και δεν ξέρω καν να το ανεβάσω. Defeat σίγουρο, όπως και τα προηγούμενα. Πλάκα, όσοι δείτε, πείτε μου άμα το θεωρείτε άδικο, που πιστεύω ότι άδικο θα το θεωρήσετε αυτά Defeat. Άδικα θα τα θεωρήσετε. Γιατί είναι άδικα. Με μισεί ο τέτοιος, έτσι, στεγνά. Εκτέλεση. Κοίτα να δεις που κατέληξα μίντερ. Τι βλακία είπα τώρα. Ο πύργος σας καταστράφηκε. Έλα. Πω. Τώρα πολλοί θα μου πούν γιατί είμαι mid. Βασικά είναι από τα πιο χαλιά games που έχω. Άντε. Έλα. Ρίξ' το κι εσύ. Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε. Ο πύργος σας καταστράφηκε. Μακελιό. Τι ήταν αυτό που έκανε. Λάγκαρα. Ή πλάκα το έκανε και απλά ήταν fast paced. Δεν μπορώ.